6 ηθοποιοί. Κάποιοι ξέρουν να παίζουν. 3 άντρες. 3 γυναίκες. Ανδρεάδης, Πασπαρδάνης, Βαζέος, Λιανάκη, Περλέγκα, Μωραΐτη. Σε κείμενα του Άντων Τσέχοφ. Ξέρατε ότι χρειαζόμαστε δικαιώματα. Σε κείμενα του Αλέξανδρου Πασπαρδάνη. Μόλις μας ακύρωσε ο Λιβαθινός. Σκηνοθεσία του Αλέξανδρου Πασπαρδάνη. Στο θέατρο Το ξαναπήραμε το Παλάς. Ναι. Ευχαριστώ. Μου είπαν, άμα τους ξαναπάρουμε, θα μας κάνουν μήνυση. Στο πολιτιστικό χώρο Δυναμό. Πολιτικά καθιστή. Για 4 μόνο παραστάσεις, Σάββατο και Κυριακή από 6 Ιουνίου, είσοδος με ελεύθερη συνεισφορά. Ας πάρει κάποιος το Δυναμό. Ξέρουμε κανένας Δυναμό. Πάρε!